το μεσοζωοπλακτών, και γι' αυτό στρέφονται σε άλλες πηγές για να τραφούν στο μικροζωοπλακτών. Τα κοπίποδα έχει φανεί ότι προτιμούν τα βλεφαριδοφόρα. Για τη μεθοδολογία μας, η περιοχή που ήταν ο Άγιος Κοσμάς, έγιναν 5 δειγματοληψίες τον Οκτώβριο, τον Δεκέμβριο του 2009, τον Φεβρουάριο, τον Απρίλιο και τον Ιούλιο του 2010. Τα είδη που επιλέχθηκαν για τον Οκτώβριο είναι το Κλαζοκαλάνους φορκάτος, για τον Δεκέμβριο τον Ανοκαλάνους μίνορ, για τον Φεβρουάριο Όνσια μίτια, και για τον Απρίλιο Ακάρσια κλάουλη και για τον Ιούλιο Παρακαλάνους πάρβους. Τα πειράματα ήταν η διατροφή των κοπιπόδων και παραγωγή αυγών. Γιατί επιλέξαμε τον Άγιο Κοσμά? Γιατί είναι ένα χαρακτηριστικό παράκτιο οικοσύστημα του Σαρωνικού κόλπου, όπου μπορούμε και για τη χλωρίδα και πανίδα που υπάρχει εκεί. Στη δεξιά εικόνα βλέπουμε ποια είναι η γεωγραφική του θέση στο Σαρωνικό κόλπο. Όλες οι δειγματοληψίες έγιναν πρωινές ώρες, με πλάγιες σύρσεις από 10 μέτρα βάθος έως την επιφάνεια. Η μέτρηση χλωροφύλλης Α και της θερμοκρασίας έγινε με φιάλη Νίσκιν, όπου το θερμόμετρο ήταν τοποθετημένο πάνω στη φιάλη, και η αυθονία του ζωοπλακτού και η συλλογή ζωντανού ζωοπλακτού έγινε με τη σύρση δικτυών με 200 μικρόμετρα μάτι, άνοιγμα. Η αρχή της μεθόδου για τη διατροφή είναι ουσιαστικά συλλέγουμε κοπίποδα και τα τοποθετούμε σε μπουκάλια με νερό από την περιοχή μελέτης και τα αφήνουμε να υποαστεί για ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Μέσω αυτής της μεθόδου μπορούμε να μετρήσουμε τη μείωση στη συγκέντρωση τροφής που παρατηρείται στα μπουκάλια που υπάρχει με τα κοπίποδα έναντι των μπουκάλιων που δεν έχουν κοπίποδα. Υπολογίζουμε δηλαδή το ποσοστό σύντησης. Πιο συγκεκριμένα, αφού έχουμε μεταφέρει το υλικό που έχουμε συλλέξει εδώ, σε θερμομονωτικό δοχείο, το φιλτράρουμε σε 100 μικρόμετρα για να μπορέσουμε να περιορίσουμε να μην υπάρχουν θηρευτές, και τοποθετούμε το φιλτραρισμένο νερό σε 9 μπουκάλες 1250 ml τύπου πολυκαρβινικές. Οι πρώτες 3 ονομάζονται αρχικές, γιατί θέλουμε να δούμε ποια είναι η συγκέντρωση της τροφής σε χρόνο 0. Οι άλλες 3 τις θεωρούμε επόασες, γιατί θέλουμε να υποαστούν για 24 ώρες, αφήνουμε για να δούμε ποια είναι η συγκέντρωση της τροφής μετά από 24 ώρες. Και στις άλλες 3 βάζουμε και τα κοπίποδα. Στις μπουκάλες της επόαση ελέγχου και κοπιπόδων τις τοποθετούμε στο τροχό του πλακτού, ο οποίος είναι ρυθμισμένος να έχει 0,2 στροφές το λεπτό, για να υπάρχει μια συνεχής ανάδευση και να μην γίνει καθίζηση της τροφής στα μπουκάλια. Δίπλα στο τροχό υπάρχουν λάμπες οι οποίες είναι προσαρμοσμένες να είναι 12 ώρες ανοιχτές, 12 ώρες κλειστές, για να υπάρχει προσομοίωση ημέρας-νύχτας, και οι μπουκάλες μαζί με το τροχό υπάρχουν σε θάλαμο επόασης, όπου ρυθμίζεται κάθε φορά η αντίστοιχη θερμοκρασία που υπάρχει στη δειγματοληψία μας, που έχει μετρηθεί. Αφού περάσουν λοιπόν 24 ώρες, απομακρύνουν τα μπουκάλια από το τροχό, μελετάμε. Μέσα από το στερεοσκόπιο καταγράφουμε τη θνησιμότητα που μπορεί να υπάρξει, και μέσω του προγράμματος Image Pro Analysis, φαίνεται λίγο εδώ πέρα, μετράμε το μήκος του κεφαλοθώρακα 100 κοπιπόδων για να μπορέσουμε να εκτιμήσουμε τη βιομάζα των κοπιπόδων. Κατόπιν, από τα μπουκάλια, 100 ml συλλέγονται για να μπορέσουμε να κάνουμε ποσοτική μέτρηση των βλεφαριδοφόρων σε ανάστροφο μικροσκόπιο, και όλο το υπόλοιπο νερό υφίσταται διήθηση για να μπορέσουμε να κάνουμε μέτρηση χλωροφύλλης Α. Ο ρυθμός απομάκρυνσης της τροφής, είτε μιλάμε για βλεφαριδοφόρα είτε για χλωροφύλλη, υπολογίζεται βάσει αυτού του τύπου, όπου το ΣΕΤΑΦ και το ΣΕ0 δείχνει τη συγκέντρωση της τροφής σε χρόνο 0 και σε χρόνο ΤΑΒ. Το V όγκος του δείγματός μας, το τάφο χρόνος που είναι 24 ώρες, και τον Υ αριθμός των θηρευτών που έχουμε βάλει. Ο ρυθμός διατροφής ουσιαστικά είναι το γινόμενο του ρυθμού απομάκρυνσης επί την αρχική συγκέντρωση τροφής, και ο ειδικός ρυθμός διατροφής υπολογίζεται από τη βιομάζα της τροφής των κοπιπόδων εκφρασμένη σε άνθρακα. Η μέθοδος παραγωγής έχει η αρχή μεθόδου της είναι ίδια με τη μέθοδο της διατροφής, και ο ρυθμός παραγωγής των αυγών υπολογίζεται βάσει αυτού του τύπου, όπου το ε και το νι είναι τα αυγά κοινάφπλη που έχουν μετρηθεί αντίστοιχα, το F είναι ο αριθμός των θηλυκών ατόμων που έχουν τοποθετηθεί μέσα στα μπουκάλια, και το τάφ οι ώρες που έχουμε αφήσει για επόαση, και σε αυτό το πείραμα ήταν 24 ώρες. Και ο ειδικός ρυθμός διατροφής ισούται με το ρυθμό παραγωγής επί τη συγκέντρωση των αυγών εκφρασμένη σε άνθρακα προς την συγκέντρωση των θηλυκών ατόμων, πάλι εκφρασμένη σε άνθρακα. Σε αυτό εδώ πέρα το πίνακα μπορούμε να δούμε την ακριβή ημερομηνία των δειγμάτων μας, τη μέση θερμοκρασία στη στήλη του νερού που υπήρχε, τα είδη που επιλεχθήκαν και τα πειράματα που έγιναν. Σε αυτόν εδώ το πίνακα παρατηρούμε το μέσο μήκος σε μικρόμετρα
και το μέσο βάρος εκφρασμένο σε άνθρακα, μικρογραμμάρια άνθρακα των ατόμων που χρησιμοποιήσαμε για τη διατροφή και για την παραγωγή αυγών, φαίνεται λοιπόν πως το είδος Όνσια μίντια ήταν το μικρότερο είδος, ενώ το Nanocalanus minor το μεγαλύτερο. Περνάμε σε αποτελέσματα. Αρχικά για τη θερμοκρασία συστήλου του νερού, η χαμηλότερη θερμοκρασία παρατηρήθηκε το Δεκέμβριο και η υψηλότερη τον Ιούλιο. Για την αυθονία των κοπιπόδων, σε αυτό εδώ πέρα το διάγραμμα παρατηρούμε ποια είναι η αυθονία των κοπιπόδων στη συνολική αυθονία του ζωοπλακτού και στο διπλανό διάγραμμα βλέπουμε ποια είναι η σχετική αυθονία των ειδών που έχουμε επιλέξει στην αυθονία των κοπιπόδων. Φαίνεται λοιπόν πως τα είδη που επιλεχθήκαν ήταν από τα κυρίαρχα ή αν όχι το κυρίαρχο στους μήνες που επιλέχθηκαν. Τώρα για τη διατροφή, αρχικά για τη χλωροφύλλη Α. Η αρχική συγκέντρωση, βάσει του διαγράμματος αρχικής συγκέντρωσης, βλέπουμε ότι η υψηλότερη συγκέντρωση χλωροφύλλης ήταν για τον Απρίλιο και η χαμηλότερη για τον Ιούλιο. Από τα διαγράμματα του ρυθμού απομάκρυνσης και του ειδικού ρυθμού διατροφής, παρατηρούμε πως είδη τα οποία είχαν τους υψηλότερους ρυθμούς απομάκρυνσης, που είναι τον Nanocalanus minor και το Paracalanus parvus, παρουσίασαν χαμηλότερους ειδικούς ρυθμούς διατροφής από είδη που είχαν μικρούς ρυθμούς απομάκρυνσης. Αυτό στην πράξη σημαίνει ότι αν και κατανάλωσαν αρκετό φυτοπλακτών, δεν μπόρεσαν να αφομοιώσουν όλη αυτή την κατανάλωση. Για τα βλεφαριδοφόρα τώρα, σε αυτό το σημείο να αναφέρω ότι στην εργασία έγινε μια ομαδοποίηση των βλεφαριδοφόρων σε 5 κατηγορίες. Οι πρώτες 4 αφορούν τα ολιγότριχα βλεφαριδοφόρα. Ένα παράδειγμα είναι η εικόνα εδώ πέρα, τα οποία έχουν χωριστεί σε τάξη μεγέθους, ενώ η υπόλοιπη ομάδα ονομάζεται άδρες και περιέχει διάφορα βλεφαριδοφόρα, κυρίως κονοδοειδή. Ένα παράδειγμα είναι η εικόνα εδώ. Φαίνεται λοιπόν στην αρχική συγκέντρωση ότι όπως και στη χλωροφύλλη τον Απρίλιο ήταν υψηλότερη συγκέντρωση και τον Ιούλιο η χαμηλότερη. Και πάλι βλέπουμε και από το ρυθμό απομάκρυνσης και τον ειδικό ρυθμό διατροφής ότι τα είδη τα οποία είχαν υψηλό ρυθμό απομάκρυνσης δεν παρουσίασαν αντίστοιχα τους υψηλότερους ειδικούς ρυθμούς διατροφής. Επίσης, από τον ειδικό ρυθμό διατροφής μπορούμε να δούμε ότι το είδος Acarsia claus είναι το μόνο το οποίο παρουσιάζει ειδικό ρυθμό διατροφής σε όλες τις ομάδες των βλεφαριδοφόρων, ενώ το είδος Όνσια μίντια είναι το μόνο είδος το οποίο παρουσιάζει υψηλό ειδικό ρυθμό διατροφής στην κατηγορία των διαφόρων βλεφαριδοφόρων. Για την παραγωγή αυγών, όπως φαίνεται στο διάγραμμα, λείπει το είδος Όνσια μίντια. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι ανήκει στην οικογένεια των κυκλοποειδών, τα οποία αυτή η οικογένεια δεν απελευθερώνει τα αυγά στο περιβάλλον όπως κάνουν τα περισσότερα είδη των κοπιπόδων, παράδειγμα εικόνα εδώ, αλλά τα μεταφέρει μαζί τους μέχρι να γίνει η επόαση. Φαίνεται εδώ πέρα μια εικόνα. Δεν κάναμε παραγωγή αυγών γιατί χρειάζεται διαφορετική μέθοδος για την εκτίμησή τους, που δεν θα μας επέτρεπε να είναι συγκρίσιμα τα αποτελέσματά μας με τα υπόλοιπα είδη. Βάσει λοιπόν των αποτελεσμάτων, φαίνεται πως το Clazocalanus furcatus και το Nanocalanus minor είχαν την υψηλότερη παραγωγή και ειδική παραγωγή αυγών. Τέλος, για τα αποτελέσματα, θέλαμε να δούμε πώς σχετίζεται η διατροφή μαζί με την παραγωγή αυγών. Στο πρώτο διάγραμμα φαίνεται ότι υπάρχει μια υψηλή συσχέτιση μεταξύ της παραγωγής αυγών με το ρυθμό απομάκρυνσης των βλεφαριδοφόρων. Και στο επόμενο διάγραμμα παρατηρούμε ότι επίσης υπάρχει μια θετική συσχέτιση της ειδικής παραγωγής αυγών με το άθροισμα του ειδικού ρυθμού διατροφής και της χλωροφύλλης και των βλεφαριδοφόρων. Δηλαδή, όσο περισσότερη η τροφή συνέβαλε θετικά στην παραγωγή αυγών. Περνάμε στο μέρος συζήτησης. Τα είδη που επιλέξαμε, αρχικά να πω ότι πηγαίνουν με τη σειρά για τους μήνες που έχουν επιλεχθεί. Είναι κοσμοπολίτικα και επιπελαγικά. Θεωρούνται κυρίαρχα είδη για τη Μεσόγειο και για τις ελληνικές θάλασσες και παρουσίασαν ελάχιστες διαφορές η αυθονία τους στη μελέτη μας σε σύγκριση με άλλες μελέτες στη Μεσόγειο και στην Ελλάδα. Για την διατροφή, επίσης, οι διατροφικές συνήθειες δεν έδειξαν ιδιαίτερες διαφορές με μελέτες που έχουν γίνει πάνω στη διατροφή τους σε άλλα θαλάσσια περιβάλλοντα. Εδώ παρουσιάζεται μια σύνοψη της τροφής των ειδών στη μελέτη. Φαίνεται λοιπόν πως το Clazocalanus furcatus και το Nanocalanus minor προτίμησαν και το φυτοπλακτόν και τα βλεφαριδοφόρα. Η Όνσια μίντια έδειξε ιδιαίτερη προτίμηση στο φυτοπλακτό και είναι το μόνο είδος το οποίο παρουσίασε υψηλή κατανάλωση στην ομάδα των διαφόρων βλεφαριδοφόρων. Η Acarsia clausi έδειξε ίση προτίμηση στο φυτοπλακτό και στα βλεφαριδοφόρα και είναι το μόνο είδος το οποίο μπόρεσε και κατανάλωσε βλεφαριδοφόρα και αφομοίωσε από όλες τις ομάδες. Και τέλος, ο Paracalanus parvus προτίμησε το φυτοπλακτόν, αν και υπήρχε μέσα στη διατροφή του το μικροζωοπλακτόν.
Για την παραγωγή αυγών, σε αυτό το σημείο να αναφέρω πως δεν υπήρχαν πάρα πολλές μελέτες για τα είδη που θέλαμε και κυρίως για τις εποχές που εμείς έχουμε εξετάσει. Βάσει λοιπόν της βιβλιογραφίας, φαίνεται πως το κλαζοκαλάνους φουρκάτος είχε υψηλότερη μέση παραγωγή αυγών με άλλες μελέτες, όπως και τον ανοκαλάνους μίνορ. Η παραγωγή του παρακαλάνους πάρβους ήταν μεγαλύτερη από το Βόρειο Αιγαίο και μικρότερη από τη Βορειοδυτική Μεσόγειο. Και για το είδος Ακάρισια κλάουζη, φαίνεται πως η μέση παραγωγή αυγών είναι μεγαλύτερη από το Μεξικό, παρόλα αυτά είναι μικρότερη για τη Μεσόγειο και για τις ελληνικές θάλασσες, όπως είναι το Βόρειο Αιγαίο και ο Σαρωνικός κόλπος. Τα συμπεράσματα λοιπόν από αυτή την εργασία είναι ότι τα είδη στον Άγιο Κοσμά δεν παρουσίασαν ιδιαίτερες διαφορές στην αυθονία και στη διατροφή τους σε σύγκριση με άλλες μελέτες παγκοσμίως. Τα είδη είχαν υψηλή παραγωγή, με εξαίρεση το Ακάρισια κλάουζη, πάντα με σύγκριση με άλλες μελέτες. Τα βλεβαριδοφόρα κατήχαν ένα σημαντικό ποσοστό στη διατροφή και επηρέασαν θετικά την παραγωγή των κοπιπόδων. Αυτό μας οδηγεί στο συμπέρασμα να πούμε ότι η μελέτη των βλεφαριδοφόρων είναι αναγκαία για την εκτίμηση της ροής του άνθρακα σε ολιγοτροφικά περιβάλλοντα. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Υπάρχουν ερωτήσεις? Όχι, εγώ να ρωτήσω όλα. Η τροφή ήταν η φυσική τροφή που υπάρχει μέσα στο νερό. Ναι. Έχουν γίνει πειράματα με τεχνητή τροφή, να δίδονται δηλαδή... Γενικά να υπάρχουν. Απλώς εγώ δεν είχα μελετήσει κάποιες τέτοιες μελέτες, γιατί δεν ήταν δεν ενδιέφερε την εργασία. Ναι. Ναι, κύριε Θεσσαλίου. Τώρα στο τέλος είπαμε ότι κάποια είδη διατράφηκαν με βλεφαριδοφόρα και είχαν μεγαλύτερη παραγωγή, μικρότερη παραγωγή. Γενικώς μιλάω. Ναι. Το πείραμα όμως κράτησε μία μέρα. Δηλαδή η παραγωγή των αυγών είναι μια διαδικασία που είχε ξεκινήσει, εσείς ξέρετε πόσο πριν, στο φυσικό πεδίο. Πώς μπορούμε άμεσα να συνδέουμε την παραγωγή των αυγών με τη διατροφή αυτή που μετρήσατε στο εργαστήριο μέσα σε μία μέρα? Κοιτάξτε να δείτε, κανείς δεν λέει με βεβαιότητα, ειδικά όταν αναφερόμαστε σε μικρούς οργανισμούς, οποίους δεν μπορούμε να τους παρατηρήσουμε και στο φυσικό περιβάλλον. Ό,τι μελέτη και να κάνουμε, πάντα υπάρχει μια πιθανότητα σφάλματος. Τέλος πάντων, δεν είμαστε ποτέ σίγουροι για τα αποτελέσματα που βγάζουμε και πώς πραγματικά σχετίζονται. Εμείς θέλαμε να δούμε τα συγκεκριμένα άτομα που είχαμε επιλέξει, επειδή η τροφή ήταν ο μόνος παράγοντας που μπορούμε να εκτιμήσουμε εμείς στο πείραμά μας, που μπορεί να επηρεάζει την διατροφή, την παραγωγή, αφού δεν επηρεάσαμε και κανέναν άλλο, δηλαδή θερμοκρασία δεν ελέγξαμε ή θρεπτικά ή άλλους παράγοντες αλατότητας που μπορεί να επηρεάζει την παραγωγή. Δεν λέμε ότι θα φάνηκε τέλος πάντων τα δικά μας πειράματα, θέλοντας απλά να δούμε πώς σχετίζεται έτσι μια πρώτη εικόνα με τη διατροφή, φάνηκε ότι όντως επηρεάζει θετικά. Δηλαδή, τα είδη, όσο περισσότερο, και αυτή η συσχέτιση που φάνηκε ήταν για το κάθε είδος οι τιμές. Δηλαδή, θέλετε να πείτε ότι όλη η λέκηθος και οτιδήποτε χρειάζεται για να φτιαχτεί ένα αυγό μπορεί να γίνει μέσα σε 24 ώρες. Αυτό δεν είναι. Απίστευτο. Είχατε από εκεί μια απορία, μια ερώτηση?
Ευχαριστούμε πολύ. Ο επόμενος ομιλητής, ο κύριος Μουτσόπουλος, θα παρουσιάσει την εργασία των Χρήστου Ζερβουδάκη, Φραγκούλη, Βεριόπουλο και Μίλιου, διατροφή και παραγωγή αυγών του κοπιπόδου Λαουζοκάλανους Φουρκάτους σε μια παράκτια περιοχή του Σαρονικού κόλπου. Καλησπέρα σε όλους. Ωραία. Ναι. Σε φάκελο να βρούμε. Είναι η πρώτη συνεδρία. Τι κάναμε αυτή. Είναι στη δεύτερη. Δεν είμαι εγώ. Εδώ την είχατε φέρει την παρουσίαση σας. Όχι, μάλλον. Ωραία. Ας πάει επόμενος και να βρούμε μια λύση για τη βάλουμε, εντάξει, για να μην χάνουμε χρονάδικα. Ευχαριστώ. Ωραία. Η επόμενη εργασία, κύριο Γρηγοράτου και Ζερβουδάκη, κατανομή και συγκέντρωση των αυγών διάπαυσης του μεσοζωοπλανκτού στο Σαρονικό κόλπο. Ναι. Πώς θα το έβαζα. Παρουσιάζω την κατανομή και τη συγκέντρωση των αυγών διάπαυσης του μεσοζωοπλακτού Σαρονικό κόλπο. Αρχικά να αναφέρω πως από το μεσοζωοπλακτό, τα κλαδοκεραιωτά και 4 οικογένειες οκοπιπόδων, ακαρσίτε, τροπακίτε, τεμωρίτε και ποντελίτε, παράγουν αυγά διάπαυσης σε παράκτιες περιοχές. Έχει φανεί πως η κατανομή και η αυθονία των αυγών διάπαυσης επηρεάζουν την εποχική και υπηρετήσια κατανομή των ειδών του μεσοζωοπλακτού και ο ευτροφισμός μέσω της αύξησης των θρεπτικών επηρεάζει σημαντικά την παραγωγή των αυγών διάπαυσης, που αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να παρατηρούνται αλλαγές στο πληθυσμό των ειδών στη στήλη του νερού. Σκοπός μελέτης μας ήταν να εκτιμήσουμε τη συγκέντρωση και των αυγών διάπαυσης των κοπιπόδων και των κλαδοκεραιωτών στο ίζημα του Σαρονικού κόλπου και πώς αυτές συσχετίζονται με την αυθονία των οργανισμών στην κολόνα του νερού. Γίνεται πρώτη φορά μια τέτοια μελέτη για το Σαρονικό κόλπο. Για τη μεθοδολογία έγιναν 4 εποχιακές δειγματοληψίες ειζήματος σε 2 σταθμούς Σαρονικού κόλπου. Ο πρώτος σταθμός είναι στην Ελευσίνα, μια περιοχή με ευτροφισμό και ρύπανση, και ο δεύτερος σταθμός, ο S16, είναι στον εξωτερικό Σαρονικό, που χρησιμοποιείται και ως σταθμός αναφοράς για το Σαρονικό κόλπο. Το βάθος για τον S1 ήταν 25 μέτρα και για τον S16 92. Για να μπορέσουμε να μελετήσουμε την παρουσία και την καταγραφή των αυγών διάπαυσης του ζωοπλακτού, συλλέξαμε επιφανειακό λεπτό στρώμα ειζήματος μέχρι βάθος 10 εκατοστά και το χωρίσαμε σε τομές των 2 εκατοστών. Πιο συγκεκριμένα, στο Δεκέμβριο και τον Σεπτέμβριο του 2010, που είναι η αρχή και το τέλος του πειράματος, είχαμε βάθος μέχρι 10 εκατοστά, ενώ για τον Μάρτιο και τον Ιούλιο μέχρι 6 εκατοστά. Οι τομές αποθηκευτήκαν στο σκοτάδι στους 4 βαθμούς Κελσίου μέχρι να επεξεργαστούν. Πιο συγκεκριμένα, για τη μεθοδολογία, αφού μέσω πυρηνολήπτη έχουμε συλλέξει το ίζημά μας και το έχουμε χωρίσει σε τομές, όταν θέλαμε να επεξεργαστούμε μια τομή, αρχικά υπέστη κοσκίνισμα με διάμετρο 40 μικρόμετρα. Ο λόγος που έγινε 40 μικρόμετρα είναι γιατί τα αυγά διάπαυσης ξεκινάνε από 60 μικρόμετρα και πάνω. Κατόπιν το υλικό το οποίο είχαμε κρατήσει από το κοσκίνισμα, το περάσαμε σε συσκευή υπέρηχου για να σπάσουμε τυχόν σε σωματώματα τα οποία έχουν δημιουργηθεί και μπορεί να έχουν παγιδεύσει αυγά διάπαυσης. Κατόπιν, για να μπορέσουμε να απομονώσουμε τα αυγά από το ίζημα, χρησιμοποίησαμε τη μέθοδο της ζαχαρόζης, όπου ουσιαστικά αυτή η μέθοδος λέει η αναλογία είναι 1:1 λευκή ζάχαρη κρίσταλλη με πιονισμένο νερό, δημιουργούμε ένα διάλειμμα, τοποθετούμε μέσα τα αυγά ειζήματος, υφίστανται φυγοκέντρηση στις 3.000 στροφές για 5 λεπτά, με σκοπό να απομακρυνθούν τα αυγά από το ίζημα, το οποίο κάθεται κάτω. Εμείς μαζεύουμε το υπερκείμενο, το ξαναπερνάμε πάλι κοσκίνισμα και κατόπιν, μέσω στερεοσκόπιο, κάνουμε την καταγραφή των αυγών. Εδώ είναι μια χαρακτηριστική εικόνα ενός δείγματος, όπου βλέπουμε ένα αυγό κλαδοκεραιωτού και ένα αυγό κοπιπόδου. Επειδή είπαμε όμως πως θέλουμε να κάνουμε και μια σύγκριση με τον ειδών που υπάρχουν στη στήλη του νερού, την αυθονία, συλλέξαμε και ήδη σε όλη την κολόνα του νερού και στους 2 σταθμούς, με δείκτη με άνοιγμα 200 μικρόμετρα. Για τα αποτελέσματά μας, αρχικά για την ολική συγκέντρωση των αυγών μέχρι 6 εκατοστά, όπου μπορούμε να είναι συγκρίσιμο για όλους τους σταθμούς, φαίνεται ότι πέρα από τον Ιούλιο,
όπου S16 έχει περισσότερα αυγά από τον S1, όλους τους υπόλοιπους μήνες οι συγκεντρώσεις στον S1 είναι αρκετά μεγαλύτερες από τον S16. Πιο συγκεκριμένα τώρα για την κατακόρυφη κατανομή των αυγών διάπαυσης. Στο σταθμό S1 φαίνονται οι μεγαλύτερες τιμές να παρουσιάζονται στην τομή 0 έως 2 εκατοστά για τους μήνες Σεπτέμβριο και Μάρτιο, ενώ οι μικρότερες παρουσιάζονται στις τομές 6, 8 και 8 με 10, στην 6, 8 για το μήνα Σεπτέμβριο και 8 με 10 για το μήνα Δεκέμβριο. Στον S16, οι υψηλότερες συγκεντρώσεις φαίνονται στις τομές 2, 4 και 2, 6 για τον μήνα Ιούλιο, ενώ οι μικρότεροι πάλι, όπως και στον S1, στην τομή 8, 10 για τον μήνα Δεκέμβριο. Τα αυγά τα οποία βρήκαμε θέλαμε να τα ταξινομήσουμε σε μορφότυπους. Σε αυτό εδώ το σημείο να τονίσω ότι πέρα από τα κλαδοκαιρωτά που ταξινόμηση φτάνει σε επίπεδο γένους και είδους, στα κοπίποδα είναι αρκετά δύσκολο να γίνει, γιατί έχουν πολλά στάδια ενηλικίωσης, τα οποία αλλάζουν πάρα πολλές μορφές και δεν είναι εύκολο με σιγουριά να ξεκαθαρίσεις, να πεις ότι αυτό το αυγό που έχω βρει αντιστοιχεί στο κοπίποδο, σε ένα κοπίποδο. Έχει γίνει μόνο για την ακάρσια κλάιζου, τουλάχιστον για τα είδη τα οποία εμείς εξετάζουμε. Η ταξινόμηση έχει φτάσει σε επίπεδο οικογένειας. Οι μορφότυποι, λοιπόν, τους οποίους εμείς ταξινομήσαμε ήταν για την οικογένεια Συντροπακίτε, για τα καθωτά αυγά των Ακαρσίντε, για αυγά Καλονιντέα και για αυγά Ακάρσια κλάουζη, όσο αφορά τα κοπίποδα. Και για τα κλαδοκαιρωτά ήταν για τα Εβάντε SPP, Πόντον SPP και Πενίλα Βιστόρης. Όλα τα υπόλοιπα ανήκουν, οι υπόλοιποι μορφότυποι που λείπουν από εδώ, ουσιαστικά είναι άγνωστα αυγά, τα οποία έχουν ταξινομηθεί με εξωτερικά χαρακτηριστικά και διάμετρο. Εδώ στην πράξη, μπορώ να φαίνεται αυτό που είπα και πριν, βλέπουμε τις διαφορές που παρουσιάζουν τα αυγά στις κατηγορίες. Μέχρι εδώ πέρα είναι για τα κοπίποδα και εδώ είναι για τα κλαδοκαιρωτά. Και εδώ είναι ένα αυγό το οποίο δεν ξέρουμε που ανήκει, έχει βρεθεί στο σταθμό της Ελευσίνας. Τώρα θέλαμε να δούμε πώς είναι η κατανομή των κυριότερων ομάδων αυγών στους σταθμούς μας. Για το σταθμό S1 κυριαρχεί η οικογένεια Συντροπακίτε και για τον S16 τα αυγά του Ακάρσια κλάουζη. Πιο συγκεκριμένα τώρα, για τη συγκεντρώση των αυγών στους σταθμούς αναομάδες, για την ομάδα Κασίντε, στο σταθμό S1 φάνηκε πως τα άδεια αυγά ήταν περισσότερα από τα γεμάτα, σε αντίθεση με τον S16, όπου τα γεμάτα αυγά ήταν περισσότερα από τα άδεια. Για τα Συντροπακίτε, τα άδεια αυγά ήταν περισσότερα από τα γεμάτα και στους δύο σταθμούς. Για τα Καλονίντε, τα γεμάτα αυγά βρέθηκαν κυρίως το Δεκέμβριο και τον Ιούλιο, ενώ το Σεπτέμβριο βρέθηκαν μόνο άδεια αυγά. Στον S1 και στον S16 τα γεμάτα αυγά ήταν περισσότερο το Δεκέμβριο, ενώ στους υπόλοιπους μήνες ήταν κυρίως άδεια. Για Ακάρσια κλάουζη, στον S1 βρέθηκαν κυρίως τους μήνες Μάρτιο, Ιούλιο και Σεπτέμβριο και ήταν στην πλειοψηφία τους γεμάτα. Και στον S16 βρέθηκαν σε όλες τις δειγματοληψίες και πάλι ήταν γεμάτα. Τώρα τέλος για τα κοπίποδα, για τους μορφότυπους άγνωστα μη ταξινομημένα. Υπήρχε και στους δύο σταθμούς μια διακύμανση στην παρουσία άδειων και γεμάτων αυγών σε διαφορετικές περιόδους. Στον S1 υπήρξε υψηλή συγκέντρωση άδειων αυγών του μορφότυπου 100 μικρόμετρα με άκανθες στο Σεπτέμβρη, ενώ για τον S16 υπήρξε υψηλή συγκέντρωση των άδειων αυγών του μορφότυπου 100 μικρόμετρα λίο για τον Ιούλιο. Όσο αφορά τώρα τα κλαδοκαιρεωτά, για το είδος Πενίλια αβυρόστρης, στον S1 φάνηκαν περισσότερα γεμάτα αυγά με μεγαλύτερες τιμές το Σεπτέμβρη και στον S16 περισσότερα γεμάτα αυγά το Δεκέμβριο και το Μάρτιο, με παρόμοιες συγκεντρώσεις άδειων γεμάτων αυγών τον Ιούλιο και το Σεπτέμβρη. Για το Πόντον SPP, τα άδεια αυγά στον S1 ήταν περισσότερα για το Δεκέμβριο και το Μάρτιο, ενώ το Σεπτέμβριο βρέθηκαν περισσότερα γεμάτα αυγά και στον S16 υπήρχαν μεγάλες συγκεντρώσεις άδειων αυγών, κυρίως τον Ιούλιο και το Σεπτέμβρη. Τέλος, για το Εβάντε SPP, σε όλες τις δειγματοληψίες για το σταθμό S1 τα γεμάτα αυγά ήταν περισσότερα από τα άδεια, ενώ στον S16 υπήρχαν μεγάλες συγκεντρώσεις άδειων αυγών, κυρίως τον Ιούλιο και το Σεπτέμβριο. Τώρα, θέλοντας να δείξουμε και τα αποτελέσματα για την αυθονία στη στήλη του νερού των κοπιπόδων, σε αυτό εδώ πέρα τα διαγράμματα βλέπουμε πώς είναι η αυθονία για τους δύο σταθμούς. Φαίνεται λοιπόν ότι για το μήνα Δεκέμβρη και οι δύο σταθμοί είχαν αρκετά χαμηλές συγκεντρώσεις. Όσο αφορά τώρα για το σταθμό S1, τα κοπίποδα κυριαρχούν το Μάρτιο με πολύ ψηλή συγκέντρωση αυθονία σε σχέση με τα κλαδοκαιρεωτά, ενώ τον Ιούλιο και το Σεπτέμβρη κυριαρχούν τα κλαδοκαιρεωτά. Για το σταθμό τώρα S16 και στους 3 μήνες κυριαρχούν τα κλαδοκαιρεωτά,
Παρ' όλα αυτά, φαίνεται ότι στον S16 δεν υπάρχει τόση μεγάλη διαφορά μεταξύ της αυθονίας σκοποπόδων και κλαδοκυρωτών με τις διαφορές που εμφανίζονται στον S1. Πιο συγκεκριμένα τώρα για τον Μάρτιο, για το σταθμό S1 κυρίαρχο είδος είναι το είδος Ακάρσια κλάουζη και για τον S16 το Πενίλια βιρώστης. Για τον Ιούλιο το Πενίλια βιρώστης είναι κυρίαρχο και για τους δύο σταθμούς, όπως και για το Σεπτέμβριο. Όσο περνάμε τώρα στο μέρος της συζήτησης, θέλαμε να δούμε τι συγκεντρώσεις έχουν δείξει και άλλες μελέτες. Φαίνεται λοιπόν ότι οι συγκεντρώσεις που βρήκαμε στην Ελευσίνα και στα νυχτά του Σαρονικού κόλπου είναι υψηλότερες από τις συγκεντρώσεις που έχουν φανεί στη Βόρεια Καλιφόρνια, στην Αδριατική και στο Θερμαϊκό κόλπο. Δεν έχουν γίνει πάρα πολλές μελέτες για να μπορέσουμε να έχουμε πολλή βιβλιογραφία, για να μπορέσουμε να έχουμε και άλλες συγκρίσεις. Φάνηκε μέσα από τη βιβλιογραφία ότι η συγκέντρωση των αυγών διάπαυσης μειώνεται σε σχέση με την αύξηση απόστασης από την ακτή και το βάθος, κάτι που φάνηκε και σε εμάς, καθώς ο S16 είναι σε εξωτερικό του Σαρονικού κόλπου και έχει βάθος 92 μέτρα. Όπως επίσης ότι η αύξηση των αυγών της συγκέντρωσης υπάρχει αύξηση συγκέντρωσης σε λασπόδη ζύματα, κάτι που φάνηκε και σε εμάς στο σταθμό S1 που ήταν της Ελευσίνας. Η κατακόρυφη κατανομή των αυγών στο ίζημα εξαρτάται από τη δομή του ιζήματος και η επιφάνεια των ιζημάτων επηρεάζεται από βιωτικούς ή και αβιωτικούς παράγοντες. Τέλος, μελέτες έχουν δείξει ότι εκατοστά του ιζήματος μεγαλύτερα από 6 εκατοστά έχουν μικρότερη συγκέντρωση των αυγών. Κάτι που φάνηκε στη δικιά μας εργασία. Συνεπώς, λοιπόν, η οριζόντια και η κατακόρυφη κατανομή των αυγών διάπαυσης της παρούσας εργασίας φαίνεται να συμφωνεί και με τα αποτελέσματα άλλων μελετών. Πιο συγκεκριμένα, μια σύνοψη των δικών μας αποτελεσμάτων για το σταθμό της Ελευσίνας υπήρχε αύξηση των άδειων αυγών το Μάρτιο και κυρίως το Σεπτέμβρη, με παράλληλη υψηλή αυθονία των κοπιπόδων και των κλαδοκυρωτών στους αντίστοιχους μήνες. Αυτό μας οδηγεί στο συμπέρασμα να πούμε ότι υπάρχει αύξηση των άδειων αυγών εξαιτίας εκόλαψής τους, η οποία επέφερε πλουτισμό στη στήλη του νερού. Για τον σταθμό S16 υπάρχουν αναλογίες των γεμάτων και άδειων αυγών, οι οποίες ήταν παρόμοιες σε όλες τις περιόδους και η κατανομή τους ήταν όμοια με τις αυθονίες των κοπιπόδων και των κλαδοκυρωτών στη στήλη του νερού. Τέλος, πολλοί από τους μορφότυπους των αυγών οι οποίοι βρέθηκαν στο ίζημα δεν συμβαδίζουν με τα κυρίαρχα είδη που καταγράφτηκαν στη στήλη του νερού. Αυτό οφείλεται σε δύο λόγους. Πρώτον, γιατί όταν κάνουμε μια συλλογή ζωντανού υλικού ζωοπλακτών από τη στήλη του νερού, μέσω δείκτη θεωρείται ότι είναι ένα στιγμιότυπο, ότι συλλέξει το δείκτη εκείνη τη στιγμή και είναι γνωστό πως το μεσοζωοπλακτό η αυθονία του μεταβάλλεται σημαντικά ακόμα και τη διάρκεια μιας ημέρας, σε αντίθεση με τα αυγά στο ίζημα, όπου αντιπροσωπεύουν μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα της ετήσιας παραγωγής των αυγών. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Υπάρχουν ερωτήσεις? Κυρία Σιώκου. Μήπως έχει γίνει κάποιο λάθος σχετικά με την παρουσία των ειδών στις δυτές? Γιατί μας είπατε το Μάρτιο αυθονούσε η Πενίλια βιρώστης, που είναι είδος όμως καλοκαιρινό. Ναι, το ξέρω, αλλά άμα θέλετε να γυρίσω και πίσω τη διαφάνεια, τα αποτελέσματα αυτό δείξανε. Ότι για τον S16, ναι. Ουσιακό. Άλλη ερώτηση? Παρατήρηση, κάτι? Αν δεν υπάρχει κάτι άλλο, ευχαριστούμε πολύ, κυρία Γρηγοράτου. Σας την πήρανε, ναι. Έτοιμο. Ο κύριος Μουτσόπουλος, λοιπόν, επανέρχεται. Συγγνώμη για προηγουμένως. Λοιπόν, το θέμα το δικό μου είναι παρόμοιο που παρουσίασε με το προηγούμενο θέμα της συναδέλφου. Έχει τίτλο «Διατροφή και παραγωγή του κοπιπόδου κλαζοκαλάνου σφουρκάτου σε μια παράκτητη περιοχή της Μεσογείου, Σαρονικό κόλπο» και πραγματοποιήθηκε στα πλαίσια του ερευνητικού προγράμματος Σέσαμι. Λοιπόν, ο σκοπός της μελέτης είναι να μελετήσουμε τις εργασίες, να μελετήσουμε την τροφική συμπεριφορά και τη διερεύνηση των πιθανών μηχανισμών που επηρεάζουν την παραγωγή και τη διατροφή φυσικών πληθυσμών του κλαζοκαλάνου σφουρκάτους. Και να τέθηκε ένα ερώτημα για ποιο λόγο το κλαζοκαλάνου σφουρκάτους είναι ένα επιτυχημένο είδος σε ολιγοτροφικά περιβάλλοντα. Η περιοχή μελέτης είναι ίδια με αυτή που στην προηγούμενη εργασία μας είπε η συνάδελφος, είναι ουσιαστικά αυτό που ονομάζεται Αυλή, είναι στον Άγιο Κοσμά, ένας σταθμός παράκτιος λίγο έξω από το Λυκειθέ του Άγιο Κοσμά.
Ένα βάθος περίπου είναι γύρω στα 15 με 20 μέτρα και έχει κάποια μεσολιγοτροφικά χαρακτηριστικά. Τα χαρακτηριστικά είναι ακριβώς η ίδια εικόνα, μας είπε η συνάδελφος. Μεθοδολογικά τώρα, αναφορικά με τα πειράματα, πραγματοποιήθηκαν συνολικά, μελετήθηκε μάλλον το κλαζοκαλώνας φουρκάτου στην περίοδο της αυθονίας του. Ήταν άφθονα από τον Ιούλιο μέχρι και τον Δεκέμβριο. Βρίσκαμε αρκετά τόσο ώστε να κάνουμε πειράματα, ακόμα και μεταβολισμού. Οι δειγματοληψίες γινόταν ένα 15ήμερο, ήταν 6 μήνες, οπότε συνολικά ήταν θεωρητικά 12, τελικά γίνανε 12 πειράματα, αλλά έχουμε αποτελέσματα από 11 πειράματα μόνο. Σε κάθε δειγματοληψία γινόταν πειράματα και παραγωγής και διατροφής ταυτόχρονα. Για τη μεν παραγωγή η διαδικασία είναι αντίστοιχη με αυτή που προαναφέρθηκε, οπότε ίσως να μην υπάρχει λόγος να το αναλύσω επιπλέον. Και υπολογίσει πάλι ο ρυθμός παραγωγής αυγών, με την ίδια λογική που αναφέρθηκε προηγουμένως. Ενώ για τη διατροφή υπολογίστηκαν ρυθμοί φιλτραρίσματος και διατροφής για τις εξής ομάδες: για τα βλεφαριδωτά, για τα δινομαστιγωτά, για τα διάτομα και για το φυτοπλανκτόν ως συνολική χλωροφύλλη. Τα δινομαστιγωτά και τα βλεφαριδωτά επίσης διακρίθηκαν σε τάξεις μεγέθους. Να δούμε λίγο τις συνθήκες. Η θερμοκρασία εμφανίζει μια σταδιακή πτώση τους πρώτους μήνες, μάλλον τον Ιούλιο και τον Αύγουστο είναι αρκετά υψηλή και περίπου ίδια τιμή και αρχίζει μια σταθερή πτώση, φτάνοντας μέχρι τους 18 βαθμούς τον Δεκέμβριο. Το μέγεθος των κοπιπόδων, στο μήκος του κεφαλοθώρακα, δεν εμφάνισε κάποιες ιδιαίτερες αυξομοιώσεις και μάθηκε μεταξύ γύρω στα 640 έως 690 περίπου μικρά. Δεν φάνηκε να έχει κάποια ιδιαίτερη διακύμανση ή κάποια σχέση με κάποια άλλη παράμετρο. Οι διαθέσιμες τροφές ήταν το φυτοπλανκτόν ως συνολική χλωροφύλλη, διάτομα, δινομαστιγωτά και βλεφαριδωτά. Για την με χλωροφύλλη και τα διάτομα, οι μέγιστες τιμές εμφανίστηκαν την περίοδο του Νοεμβρίου και μάλιστα στα 2 πειράματα του Νοεμβρίου υπήρξε μεγάλη αυθονία για το μεν στις αρχές Νοεμβρίου σε σκελετονήμα, για το δεύτερο πείραμα του Νοεμβρίου σε χετότσερους, δηλαδή οι συγκεντρώσεις των κυτάρων γίνανε πολλαπλάσεις. Στο μεν ένα πείραμα τουλάχιστον 100 φορές, στο άλλο τουλάχιστον 6 φορές, σε σχέση με το συνολικό αριθμό. Οπότε υπήρχε ένα bloom την περίοδο εκείνη. Δινομαστιγωτά και βλεφαριδωτά εμφάνισαν μια παρόμοια διακύμανση, χαμηλότερες συγκεντρώσεις κυτάρων 1 λίτρο σε σχέση με τα υπόλοιπα, με τα διάτομα. Δηλαδή και οι κλίμακες, άμα δούμε και στην προηγούμενη διαφάνεια των διατόμων και στην επόμενη δινομαστιγωτών βλεφαριδωτών, βλέπουμε ότι η δινομαστιγωτά βλεφαριδωτά είναι η τάξη των κάποιων χιλιάδων κυτάρων μέχρι 3.000 κύτταρα το λίτρο, ενώ στα διάτομα έχουμε μεγαλύτερες τιμές, δηλαδή γύρω στα 10.000 ακόμα και στις περιόδους που έχουν μικρότερη αυθονία σχέση με τον Νοέμβριο. Επίσης, η διαθέσιμη τροφή χωρίστηκε σε μεγέθη. Τα δινομαστιγωτά διακρίθηκαν σε μεγέθη μικρότερα από 20 μικρά, 20, 30, 30, 50 και πάνω από 50 μικρά, σε τάξεις μεγέθους. Αυτός ο διαχωρισμός έγινε με ανάστροφο μικροσκόπιο, καθώς βλέπαμε τα δείγματα. Στα βλεφαριδωτά χωρίστηκαν σε ολιγότριχα, όπου έσπασαν σε 3 τάξεις μεγέθους, μικρότερα από 20, 20, 50, πάνω από 50. Στα κοδωνοδίτησα ατυντινίδε με θήκη και στο μεσοντίνιμο, βάλαμε και το μεσοντίνιμο, το οποίο είναι αποκλειστικά αυτότροφο, ξεχωριστά να είναι μόνος του, αλλά το συμπεριλάβαμε και στο συνολικό πληθυσμό. Δηλαδή, εφόσον μπορούσαμε να το βρούμε, το διαχωρίσαμε ως ομάδα, επειδή ήταν αυτότροφο. Λοιπόν, αναφορικά με την παραγωγή των αυγών. Η παραγωγή αυγών κυμάνθηκε μεταξύ 10 και 22 αυγών ανά άτομο ημερησίως. Δεν εμφάνισε κάποια ιδιαίτερη διακύμανση, ούτε σχετίστηκε με κάποια άλλη από τις παραμέτρους που είχαμε διαθέσιμες, δηλαδή θερμοκρασία και διαθέσιμη τροφή ή ρυθμό διατροφής που μελετήθηκε παρακάτω. Επίσης, ο ειδικός ρυθμός παραγωγής επί της 100 body carbon, δηλαδή τι ποσοστό παράγεται σε σχέση με την βιομάζα του ζώου ημερησίως, δεν ξεπέρασε το 30% της βιομάζας από γύρω στο 15-30%. Είναι ουσιαστικά οι μόβ κουκίδες, οι κίτρινες κουκίδες. Η μόβ είναι η παραγωγή των αυγών. Τώρα, στο θέμα της διατροφής. Αναφορικά με τους ρυθμούς φιλτραρίσματος των 4 τύπων τροφής. Βέβαια, εδώ να επισημάνουμε ότι τα ιδιάτομα ουσιαστικά συμπεριλαμβάνονται στο κομμάτι της χλωροφύλλης, δηλαδή ουσιαστικά ένα τμήμα σε αυτό που λέμε φυτοπλανκτό.
Δεν υπήρξε κάποια σχέση, καταρχήν, το ρυθμό φιλτραρίσματος με την συγκέντρωση της τροφής, σε καμία περίπτωση από τους τύπους τροφής. Μια πιθανή ερμηνεία είναι ότι επειδή έχουμε χαμηλές συγκεντρώσεις τροφής, οι ρυθμοί φιλτραρίσματος φτάνουν στις μέγιστες τιμές τους, οπότε ουσιαστικά όταν έχουμε στη διατροφή και έχουμε χαμηλές συγκεντρώσεις τροφής, φτάνουμε σε ένα μέγιστο ρυθμό φιλτραρίσματος που ουσιαστικά το μόνο εμπόδιο ουσιαστικά είναι το γενετικό background, η φυσιολογία του ζώου. Σε σχέση με τις επιμέρους ομάδες, για τα βλεφαριδωτά, οι μέσες τιμές των ρυθμών φιλτραρίσματος είναι μεγαλύτερες από ό,τι για τα δεινομαστιγωτά και τα διάτομα. Και για τα δεινομαστιγωτά που έχουν παρόμοιες συγκεντρώσεις με τα βλεφαριδωτά ως αρχική διαθέσιμη τροφή, αυτό έχει συνέπεια ότι τα βλεφαριδωτά ουσιαστικά καταναλώνονται περισσότερο, δηλαδή ως ρυθμός διατροφής συνέχεια είναι μεγαλύτερος το αποτέλεσμα της πρόσληψης τροφής σε σχέση με τα δεινομαστιγωτά, συγκρινόμενα δεινομαστιγωτά και βλεφαριδωτά. Υπολογίζοντας στη συνέχεια τους ρυθμούς διατροφής, βρέθηκε να υπάρχει στατιστικά σημαντική σχέση μεταξύ του ρυθμού διατροφής και της συγκέντρωσης τροφής για όλους τους τύπους πλην της χλωροφύλλης α. Για τη χλωροφύλλη α δεν βρέθηκε κάτι. Τώρα αυτό βέβαια, γιατί βέβαια μπορεί να ρωτήσει κάποιος με τα διάτομα βρέθηκε η χλωροφύλλη, δεν βρέθηκε κάτι. Μία πιθανή εξήγηση που σε πρώτη φάση δίνουμε ότι επειδή για τη χλωροφύλλη στα πειράματα, όταν γίνονταν οι υπολογισμοί, κρατούσαμε μόνο στις τιμές, ήταν στατιστικά σημαντικές πειραματικά. Οπότε στις χλωροφύλλες έχουμε πολύ λιγότερες τιμές από τις υπόλοιπες περιπτώσεις. Αν δείτε, ενώ έχουμε 11 πειράματα, έχουμε λιγότερες τιμές. Γιατί αν κάτι δεν έγινε στατιστικά σημαντικό κατά τη διάρκεια της διατροφής, ως υπολογισμός, δεν το λαμβάνει υπόψη μας στις εκτιμήσεις. Άρα στη χλωροφύλλη έχουμε χαμηλότερες τιμές και επίσης στην περίοδο του Bloom, που για τα μεν διάτομα μας έδωσε, αν δούμε δεξιά, μας έδωσε ρυθμό διατροφής στατιστικά σημαντικό. Για τη χλωροφύλλη δεν είχαμε τέτοιο αποτέλεσμα, δεν μας έδωσε στατιστικά σημαντικό, οπότε ίσως δεν μπορούσαμε να κάνουμε δεν βγήκε μια θετική συσχέτιση. Πάντως, το δεδομένο είναι ότι για διάτομα δεινομαστιγωτά και βλεφαριδωτά, τα οποία μετρήθηκαν ως κύτταρα, δηλαδή στο μικροσκόπιο, ως ανάστροφο, υπήρξε σχέση μεταξύ διατροφής, ρυθμού διατροφής και συγκέντρωσης τροφής. Και αυτό το αναμένουμε. Έχοντας χαμηλές αρχικές συγκεντρώσεις τροφής, αναμένουμε ούτω και βιβλιογραφικά να έχουμε γραμμική σχέση μεταξύ ρυθμού διατροφής και αρχικής συγκέντρωσης τροφής μέχρι να φτάσει σε ένα πλατό αυξανόμενης τροφής. Και έτσι ερμηνεύονται και οι ρυθμοί φιλτραρίσματος που είναι περίπου παρόμοιοι και φτάνουν στους μέγιστους ρυθμούς. Για τις υποκατηγορίες δεινομαστιγωτών και βλεφαριδωτών, στην πρώτη φάση δεινομαστιγωτά, η ίδια εικόνα παρατηρείται καταρχήν για τα δεινομαστιγωτά. Μια παρατήρηση είναι ότι καταναλώνονται όλα τα μεγέθη τροφής. Δηλαδή, είχαμε κατανάλωση για όλα τα μεγέθη τροφής δεινομαστιγωτών που μετρήσαμε. Δεύτερον, οι τιμές είναι περίπου στη μέση τιμή που βρίσκουν για το συνολικό πληθυσμό, λογικά αναμενόμενο, δηλαδή ότι δεν υπάρχει κάποια πιθανότητα επιλεκτικότητα σε μέγεθος τροφής, αλλά ουσιαστικά αυτό που βρίσκει το τρώει το κοπίποδο. Και πηγαίνοντας στους ρυθμούς διατροφής, παρατηρούμε ότι και για τα τρία μεγέθη, δηλαδή μικρότερο 20, 20, 30, 30, 50, έχουμε στατιστικά σημαντική επίσης σχέση μεταξύ ρυθμού διατροφής και αρχικής συγκέντρωσης τροφής. Έχουμε βάλει εδώ πέρα εδώ πέρα υπάρχουν και οι τιμές του συνολικού πληθυσμού στο total, απλά για να υπάρχει σύγκριση με τα επιμέρους μεγέθη, αν και αυτά έχουν αναφερθεί στα προηγούμενα διαγράμματα. Για τα μεγέθη πάνω από 50, που δεν υπάρχει σχέση δεν φαίνεται κάποια σχέση μεταξύ ρυθμού διατροφής και συγκέντρωσης, υπάρχουν δύο τιμές. Ο λόγος είναι επειδή απλά υπάρχουν μόνο δύο τιμές διαθέσιμες από τα πειράματα, όπου τράφηκαν με δεινομαστιγωτά μεγαλύτερο πάνω από 50, δεν είχε νόημα να βγάλουμε ένα τετράγωνο αφού θα έμεινε ουσιαστικά γραμμική σχέση. Είχαμε δύο σημεία μόνο. Η ίδια εικόνα πάλι έχουμε και τα βλεφαριδωτά. Δηλαδή τα βλεφαριδωτά καταναλώθηκαν επίσης όλα. Και τα μικρότερα το 20 και για τα 20-50 και το μεσοντίνιουμ. Για τα πάνω από 50 δεν είχαμε κάποια τιμή μεγαλύτερη. Για πάνω από 50 μάλλον δεν είχαμε τιμές, αλλά είχαμε πάρα πολύ λίγα κύτταρα. Δηλαδή τα πάνω από 50 πολύ λίγα κύτταρα που βρίσκαμε συνήθως. Και γι' αυτό ένας πιθανός λόγος είναι ότι από στατιστικής άποψης δεν βγάζαμε και αξιόπιστα αποτελέσματα. Ενώ αυτά μπαίνουν στο συνολικό πληθυσμό και επηρεάζουν το συνολικό πληθυσμό βλεφαριδωτφόρων, όταν τα δεις ως μονομένη ομάδα που έχει ούτως ή άλλως λίγα κύτταρα, πάλι σου δημιουργεί πρόβλημα. Βγάζοντας τους ρυθμούς διατροφής, πάλι έχουμε σχέση μεταξύ ρυθμού διατροφής και μεγέθους, που σημαίνει πλην του μεσοντίνιμου, το οποίο επιθυμίζω είναι αυτότροφο, και έχουμε πολύ λιγότερα σημεία εδώ πέρα, όπου πάλι φαίνεται από τα δεδομένα ότι
το κλαζοκαλάνους τρέφεται επίσης με ό,τι βρίσκει από βλεφαριδωτά. Συμπερασματικά, λοιπόν, μπορούμε να πούμε ότι η παραγωγή δεν παρουσίασε κάποια ιδιαίτερη διακύμανση και δεν σχετίστηκε με τη διαθέσιμη τροφή. Το κλαζοκαλάνους κατανάλωσε από όλους τους τύπους τροφής και από όλα τα μεγέθη που μελετήθηκαν και ότι η διατροφή παρουσιάζει και μια στενή σχέση με τη διαθέσιμη τροφή. Συμπεραίνουμε λοιπόν ότι πιθανό το κλαζοκαλάνους να διαθέτει ιδιαίτερη ικανότητα εκμετάλλευσης όλων των ειδών της διαθέσιμης τροφής που έχει. Και έτσι λοιπόν να το βοηθάει να είναι ευπροσάρμοστο ακόμα και σε ολιγοτροφικές συνθήκες, σε χαμηλές συγκεντρώσεις τροφής. Γιατί ό,τι βρίσκει τρώει πιθανότητα όντως σε μια περιοχή που δεν έχει πολλές επιλογές. Μια τελική επισήμανση ότι μιλάμε τώρα για τη διαθέσιμη τροφή, είναι τροφή πεδίου. Έτσι είναι ότι υπήρξε, είναι η ίδια λογική με την προηγούμενη εργασία. Αυτά, σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Μουτσόπουλο. Υπάρχουν ερωτήσεις? Να κάνω μόνο μια παρατήρηση για την προηγούμενο ερώτημα που τέθηκε με την προηγούμενη εργασία, αναφορικά με την παραγωγή. Τώρα, συγγνώμη κιόλας, αλλά ουσιαστικά είναι μια παραδοχή. Δηλαδή, θεωρούμε στα πειράματα ότι είναι μια παραδοχή ότι η παραγωγή που μετράμε σήμερα, π.χ. στο πείραμα, είναι με βάση αυτό που είχε φάει χθες. Και αυτό που μετράμε στο πείραμα που κάνουμε τη διατροφή σήμερα, η ίδια συγκέντρωση έχει με χθες. Δηλαδή, ουσιαστικά έχουμε ότι το χρονικό περιθώριο μιας-δυο ημερών που κάνει ζυγματοληψία, γιατί η διατροφή που μετράμε, π.χ. θα πάρουμε ζώα, θα τα μετρήσουμε σήμερα, θα τα βάλουμε σήμερα για επόαση για αύριο. Ό,τι παράγουν αύριο έχει σχέση με αυτό που είχαν φάει τις προηγούμενες μέρες, μια-δυο μέρες για παράδειγμα, ή μια μέρα. Ό,τι φάνε την επόμενη μέρα θεωρούμε ότι είναι αυτό που τους έχει ζώσει, που η τροφή η αρχική είναι ίδια με την προηγούμενη. Οπότε είναι παραδοχές όλες αυτές που γίνονται και θεωρούμε ότι έχει ένα πληθυσμό που είναι προσαρμοσμένο στο περιβάλλον, αφού έχει φυσικό πληθυσμό κοπηπόδων και φυσική τροφή, άρα έχει ήδη μια προσαρμογή διαθέσιμη. Αυτό ως παρατήρηση, αλλά. Λοιπόν, αν δεν υπάρχει άλλη παρατήρηση, περνάμε στην ομιλία των κυρίων. Αλλάζουμε και θέμα. Παίρνουμε σε βαριά μέταλλα, σε ειζήματα, νερά των πόρων από τον κόλπο της Ελευσίνας, από τους κυρίους κυρία Πρίφτη, Καμπέρη, Ζέρη, Μιχαλόπουλο, Ηλιάκη, Δασενάκη και Σκούλο. Πρίφτη, ναι. Λοιπόν, η εργασία που παρουσιάζουμε έχει τίτλο «Προσδιορισμός βαρέων μετάλλων σε ειζήματα και νερά των πόρων από τον κόλπο της Ελευσίνας». Εδώ βλέπουμε το σταθμό της δειγματοληψίας. Είναι στο κέντρο του ανατολικού κόλπου της Ελευσίνας. Από το σταθμό δειγματοληψίας παραλάβαμε πυρήνες ειζήματος, από τους οποίους απομονώσαμε το νερό των πόρων, καθώς και το υπερκείμενο νερό. Στο υπερκείμενο νερό και το νερό των πόρων προσδιορίστηκαν τα μέταλλα σίδηρος, μαγκάνιο, ψευδάργυρος, χαλκός, καθώς και ο οργανικός άνθρακας, ενώ στο ίζημα προσδιορίστηκαν το πορόδες και η κοκομετρία, ο οργανικός άνθρακας, τα κύρια στοιχεία και τα ίχνοστοιχεία, και επίσης στο ίζημα έγινε ένα πρωτόκολλο διαδοχικών εκχυλήσεων προκειμένου να δούμε τη φύση των δεσμών με τους οποίους είναι συνδεδεμένα τα μέταλλα στο ίζημα. Εδώ βλέπουμε τους πυρήνες ειζήματος όπως μεταφέρθηκαν στο εργαστήριο, όσο το δυνατό αδιατάραχτοι, καθώς και το σύστημα αδρανούς ατμόσφαιρας, στο οποίο μέσα κάναμε τον τεμαχισμό των πυρήνων και την απομόνωση των νερό των πόρων. Το σύστημα αδρανούς ατμόσφαιρας είναι καθοριστικής σημασίας, διότι δεν θέλουμε το ατμοσφαιρικό οξυγόνο να επηρεάσει οξυδώνοντας τις διάφορες μορφές των μετάλλων. Παρατηρούμε στο πρώτο διάγραμμα, στο αριστερό, το ποσοστό του ειζήματος που είναι μικρότερο από τα 63 μικρά. Βλέπουμε ότι ξεκινάει από 40% και όσο βαθαίνει το ίζημα λογικά αυξάνεται μέχρι διπλασιάζεται. Ενώ αντίστοιχα το πορόδες ξεκινάει από τιμές λίγο μεγαλύτερες του 0,8 και μειώνεται όσο βαθαίνουμε. Εδώ από τα 4 μέχρι τα 6 εκατοστά παρουσιάζεται μία ανομαλία στο πορόδες, η οποία εξηγείται από το αυξημένο ποσοστό οργανικού άνθρακα που βρέθηκε σε αυτό το βάθος στο ίζημα. Βλέπουμε εδώ τη συγκέντρωση των κύριων στοιχείων στο ίζημα. Παρατηρούμε ότι το αργύλιο είναι σε χαμηλότερες τιμές από το μέσο όρο των θαλάσσιων ειζημάτων. Κυμαίνεται γύρω στο 6%, ενώ το ασβέστιο σε υψηλότερες τιμές. Αυτό συμπίπτει με την γεωλογία της περιοχής, που ξέρουμε ότι έχει χαμηλή περιεκτικότητα σε αργυλικά ορυκτά, ενώ υψηλή περιεκτικότητα σε ασβεστίτη και αραγωνίτη.
Όσον αφορά το σίδηρο και το θείο, βλέπουμε, καθώς και το μαγκάνιο, βλέπουμε ότι παρουσιάζουν ένα κοινό μέγιστο μεταξύ 4 και 6 εκατοστών. Αυτό το μέγιστο θα το δούμε και στα ιχνοστοιχεία αργότερα, καθώς και στο οργανικό άνθρακα, και θα το εξηγήσουμε αμέσως τώρα. Βλέπουμε λοιπόν και εδώ που έχουμε τη συγκέντρωση του οργανικού άνθρακα και των ιχνοστοιχείων, το μέγιστο μεταξύ 4 και 6 εκατοστών, κυρίως τον οργανικό άνθρακα, το βανάδιο, το μόλιβδο, το αρσενικό και το ψευδάργυρο. Αυτό το πικ, λοιπόν, μας οδηγεί στο συμπέρασμα να καταλάβουμε ότι αυτό το ίζημα, το βάθος αυτό έχει αποτεθεί στην περίοδο εντονότερης βιομηχανικής ρύπανσης, που και με τη μέθοδο ραδιοχρονολόγησης του μόλιβδου 210 είδαμε ότι αυτό το βάθος είναι περίπου στη δεκαετία του 1980. Άρα συμπεραίνουμε ότι έχουμε μία βελτίωση για αυτά τα μέταλλα όσον αφορά τις αποθέσεις τους, γιατί οι επιφανειακές συγκεντρώσεις είναι μικρότερες από αυτό το μέγιστο. Ωστόσο, είναι πολύ σημαντικό να δούμε ότι αυτό δεν συμβαίνει για το χρώμιο και το χαλκό. Για τα μέταλλα αυτά βλέπουμε ότι έχουμε επιφανειακά μέγιστα, πράγμα που μας οδηγεί στο συμπέρασμα ότι για αυτά τα δύο μέταλλα οι αποθέσεις όχι μόνο δεν μειώνονται, αλλά πιθανόν να αυξάνονται κιόλας. Μέσω του πρωτόκολλου διαδοχικών εκχυλήσεων, προσπαθήσαμε, όπως προείπα, να προσδιορίσουμε τη φύση των δεσμών των μετάλλων. Το πρωτόκολλο αυτό αποτελείται από 3 στάδια εκχύλησης. Στο πρώτο στάδιο κάνουμε εκχύληση με διάλειμμα οξικού οξέως και παραλαμβάνουμε το ευκίνητο και συνδεδεμένο σε ανθρακικά κλάσμα. Στο δεύτερο στάδιο κάνουμε εκχύληση με υδροχλωρική υδροξυλαμίνη και παραλαμβάνουμε το κλάσμα του μετάλλου που είναι συνδεδεμένο σε οξύδια και υδροξύδια. Και στο τρίτο κλάσμα κάνουμε εκχύληση με υπεροξίδιο του υδρογόνου και παραλαμβάνουμε το κλάσμα του μετάλλου που είναι συνδεδεμένο σε οργανική ύλη και σουλφίδια. Αυτά τα 3 κλάσματα αποτελούν τις βιοδιαθέσιμες μορφές του μετάλλου. Στο υπόλοιμα αυτού του πρωτόκολλου έχουμε κάνει χώνευση προκειμένου να προσδιορίσουμε και το μέταλλο το οποίο είναι ισχυρά συνδεδεμένο στο ίζημα. Και έχουμε αυτές τις κατανομές. Ξεκινάμε με το σίδηρο. Παρατηρούμε ότι ο σίδηρος εμφανίζει το μεγαλύτερο ποσοστό ισχυρά συνδεδεμένο στο ίζημα και μάλιστα όσο βαθαίνουμε αυτό αυξάνεται, ενώ το υπόλοιπο ποσοστό είναι κυρίως με τη μορφή υδροξιδίων και οξυδίων. Ο ψευδάργυρος εμφανίζει μια διαφορετική εικόνα. Βλέπουμε ότι έχουμε το μεγαλύτερο ποσοστό συνδεδεμένο σε οξύδια και υδροξύδια, του σιδηρού και του μαγκανίου είναι εδώ, ενώ εμφανίζει και ένα περίπου 15% ποσοστό συνδεδεμένο στο πρώτο κλάσμα, στο ευκίνητο και στα ανθρακικά. Και εδώ παρατηρούμε ότι όσο βαθαίνουμε από τα 10 εκατοστά και κάτω, το ποσοστό του μετάλλου που είναι ισχυρά συνδεδεμένο στο ίζημα αυξάνεται, όπως είχαμε δει και στο σίδηρο. Ο χαλκός επίσης εμφανίζει μια δική του εικόνα. Βλέπουμε ότι είναι περίπου ίδιο το ποσοστό του μετάλλου που είναι συνδεδεμένο σε οξύδια και υδροξύδια με το ποσοστό του μετάλλου που είναι ισχυρά συνδεδεμένο στο ίζημα. Ωστόσο, ο χαλκός, όπως και το περιμέναμε, είναι και το μόνο μέταλλο που εμφανίζει ένα ποσοστό περίπου γύρω στο 20% συνδεδεμένο με την οργανική ύλη και τα σουλφίδια. Ξέρουμε ότι εδώ είναι οργανική ύλη, διότι γνωρίζουμε τη συσχέτιση του χαλκού με την οργανική ύλη. Το μαγκάνιο εμφανίζει μια πιο ανησυχητική, θα λέγαμε, εικόνα, δεδομένου ότι πάνω από το 50% του μετάλλου φαίνεται να βρίσκεται συνδεδεμένο στο ευκίνητο και συνδεδεμένο στα ανθρακικά κλάσμα. Αυτό είναι σημαντικό, διότι αυτό το κλάσμα μπορεί, όπως καταλαβαίνουμε όλοι, με μια απλή ανάδευση του ειζήματος, να δώσει το μέταλλο αυτό πάλι στο υπερκείμενο νερό. Ενώ το ποσοστό του μετάλλου που είναι ισχυρά συνδεδεμένο στο ίζημα και του μετάλλου που είναι συνδεδεμένο σε οξύδια και υδροξύδια, βλέπουμε ότι είναι περίπου το ίδιο, της τάξης του 20%. Το κάδμιο εμφανίζει μια πιο παρηγορητική εικόνα, δεδομένου ότι πάνω από το 90% φαίνεται να είναι ισχυρά συνδεδεμένο στο ίζημα. Ενώ το πιο σημαντικό ποσοστό βιοδιαθέσιμων μορφών ανέρχεται μέχρι 30% μεταξύ 4 και 6 εκατοστά. Και τέλος βλέπουμε το μόλιβδο, ο οποίος φαίνεται να είναι συνδεδεμένος με οξύδια και υδροξύδια σε ποσοστό μεγαλύτερο του 80%,
ενώ ένα σταθερό 10-15% φαίνεται να είναι και συνδεδεμένο καθ' όλο το μήκος του πυρήνα, συνδεδεμένο στο ευκίνητο κλάσμα, το πρώτο, το κίτρινο. Εδώ βλέπουμε τις συγκεντρώσεις του σιδήρου, του μαγκανίου, του ψευδαργύρου και του χαλκού στα νερά των πόρων. Εδώ να πω ότι η μελέτη αυτών των μετάλλων στα νερά των πόρων ήταν μόλις η δεύτερη που είχε γίνει γενικώς στο Σαρωνικό κόλπο. Παρατηρούμε στο μαγκάνιο ότι έχουμε μεγαλύτερες συγκεντρώσεις. Έχουμε μεγαλύτερες συγκεντρώσεις στο επιφανειακό ίζημα, στο νερό των πόρων του επιφανειακού ιζήματος. Αυτό εδώ πέρα μας δείχνει τη ζώνη αναγωγής των ιόντων του μαγκανίου. Ξέρουμε ότι τα ιόντα μαγκανίου χρησιμοποιούνται ως ηλεκτρονιακοί αποδέκτες, προκειμένου να γίνει η οξύδωση της οργανικής ύλης όταν έχουν καταναλωθεί το οξυγόνο καθώς και τα νητρικά. Από το 0, λοιπόν, πρώτο 0 εκατοστό μέχρι το 1, βλέπουμε αυτή τη ζώνη. Ενώ αμέσως μετά ακολουθεί η ζώνη αναγωγής των ιόντων του σιδήρου, που ξέρουμε ότι ακολουθούν από το 1 μέχρι το 3ο εκατοστό. Όσον αφορά το ψευδάργυρο, βλέπουμε στη ζώνη μεταξύ 9 και 18 εκατοστών να έχουμε υψηλές συγκεντρώσεις. Εδώ υποθέτουμε ότι πιθανόν αυτές οι συγκεντρώσεις οφείλονται στην αναγωγή κάποιων θηϊκών μορφών του μετάλλου αυτό, γιατί ξέρουμε ότι όσο βαθαίνει το ίζημα έχουμε αναγωγή από αναερόβια βακτήρια. Ενώ στο χαλκό παρατηρούμε ένα επιφανειακό μέγιστο στην συγκέντρωση των νερών πόρων, που οφείλεται πιθανότατα στην απελευθέρωση του μετάλλου από τη φρέσκια οργανική ύλη που μόλις οξυδώθηκε. Έχουμε μετά μείωση των συγκεντρώσεων. Υποθέτουμε ότι ο χαλκός επανασυνδέεται με οργανική ύλη χαμηλότερου μοριακού βάρους και από τα 18 εκατοστά και κάτω βλέπουμε ότι εμφανίζεται και πάλι αύξηση των συγκεντρώσεων. Αυτό πιθανότατα οφείλεται στο ότι όσο ωριμάζει η οργανική ύλη, χάνει τη συμπλεκτική της ικανότητα για το χαλκό. Συμπεράσματα, λοιπόν, η περιοχή εμφανίζει υψηλές συγκεντρώσεις σε βαρέα μέταλλα και οργανικό υλικό. Οι κατακόρυφες κατανομές των μετάλλων μας έδειξαν ένα κοινό μέγιστο μεταξύ 4 και 6 εκατοστών για τα περισσότερα μέταλλα, γεγονός που μας υποδεικνύει την περίοδο εντονότερης βιομηχανικής ρύπανσης στην περιοχή. Και με βάση αυτές τις κατανομές αντιλαμβανόμαστε ότι για τα περισσότερα μέταλλα υπάρχει μία βελτίωση στις προσθήκες, εν αντιθέσει με το χαλκό και το χρώμιο, που αυτή η βελτίωση δεν φαίνεται. Το πρωτόκολλο των διαδοχικών εκχυλήσεων μας έδειξε ότι ο μόλιβδος, το μαγκάνιο, ο χαλκός και ο ψευδάργυρος δείχνουν να βρίσκονται σε τέτοιες μορφές, βιοδιαθέσιμες μορφές στο ίζημα, οπότε θα μπορούσαμε να πούμε ότι το ίζημα ίσως αποτελεί πηγή για αυτά τα μέταλλα, ενώ για το σίδηρο και το κάδμιο το ίζημα μάλλον αποτελεί αποθήκη για αυτά τα μέταλλα. Και τέλος, η ανάλυση των νερών των πόρων μας δείχνει ότι το ίζημα ήταν από τα πρώτα του, από την επιφάνεια του ανοξικό, δεδομένου ότι παρατηρούμε τη ζώνη αναγωγής του μαγκανίου ήδη στην επιφάνεια του ιζήματος. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Υπάρχουν ερωτήσεις? Να κάνω μια ερώτηση λίγο εγώ. Βεβαίως. Σε σχέση με το παρελθόν, ποια είναι η κατάσταση? Στο παρελθόν δεν έχουμε μετρήσεις, τουλάχιστον όσο έχουμε δει σε αυτή την περιοχή, που να συσχετίζονται με το πρωτόκολλο διαδοχικών εκχυλήσεων. Για τα νερό των πόρων σίγουρα δεν έχουμε καθόλου μετρήσεις του παρελθόντος, γιατί όπως σας είπα, όταν δουλεύαμε εμείς αυτή την εργασία, άλλη μία ήταν δημοσιευμένη, η οποία όμως είχε τελικά ακριβώς τα ίδια συμπεράσματα. Ωραία, ευχαριστώ. Να συνεχίσουμε, αν δεν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις ή σχόλια, με το δεύτερο κομμάτι αυτής της συνεδρίας, που είναι οι σύντομες προφορικές ανακοινώσεις των αναρτημένων εργασιών, και να ξεκινήσουμε με την πρώτη, εφόσον βρίσκονται και συγγραφείς εδώ, από τους κυρίους Μπαλανίκα, Κονίδα, Τσιάμι, Σαλομίδη, κύριο Παναγιωτίδη, υπεραιτήσιες αλλαγές στα μακροφύγη του Σαρωνικού κόλπου δεδομένα της περίοδου 1998-2011.
Εάν δεν είναι εδώ, τότε θα προχωρήσουμε στην επόμενη εργασία. Βλέπω εδώ ότι είναι η κυρία Παυλίδου, η κυρία Ρουσελάκη, αλλά υπάρχει και εργασία στο πρόγραμμα από την κυρία Ζερβουδάκη, η οποία είναι παρούσα. Δεν θα γίνει ούτε αυτή η ανακοίνωση. Ωραία. Τότε πάμε κατευθείαν σε αυτή που φαίνεται. Από την κυρία Παυλίδου και Ρουσελάκη, συγκεντρώσεις θεωρητικών αλλάκων με κοντά στις εκβολές ποταμών στην παράκτια ζώνη του νομού Μεσσηνίας. Καλησπέρα. Είναι μια εργασία, ένα πόστερ που παρουσιάζει τις συγκεντρώσεις των θρεπτικών αλάτων σε εκβολές διαφόρων ποταμών στην παράκτια ζώνη του νομού Μεσσηνίας. Η εργασία αυτή έγινε στα πλαίσια ενός προγράμματος στο ΕΛΚΕΘΕ, που αφορά την τριετή παρακολούθηση και την εκτίμηση της οικολογικής κατάστασης πολλών ποταμών του νομού και που χρηματοδοτείται από την Περιφερειακή Ενότητα του νομού Μεσσηνίας και από άλλους δήμους του νομού. Θα σας παρουσιάσουμε κάποια προκαταρκτικά αποτελέσματα. Το πρόγραμμα είναι ακόμη σε εξέλιξη. Επιλέξαμε να σας δείξουμε αποτελέσματα από 2 δειγματοληψίες, του Ιανουαρίου του 2011 και του Ιουνίου του 2011. Βλέπετε στο χάρτη τους σταθμούς που έχουμε επιλέξει στις εκβολές των ποταμών. Αυτός είναι ένας χάρτης GIS που μας έφτιαξε η κυρία Κυριακίδου από το ΕΛΚΕΘΕ. Βλέπετε όλα τα ποτάμια και που εκβάλλουν τόσο στο Μεσσηνιακό κόλπο όσο και στο Ιόνιο. Επιλέξαμε να επικεντρωθούμε στο Μεσσηνιακό κόλπο για να δούμε πώς και αν τα ποτάμια επηρεάζουν την οικολογική κατάσταση του κόλπου. Στα περισσότερα ποτάμια έχουμε πάρει 2 δείγματα μέσα από τις εκβολές και στη θάλασσα σε μικρή απόσταση από τις εκβολές. Συγκεκριμένα στον ποταμό Πάμισο, που είναι από τους μεγαλύτερους, αν όχι ο μεγαλύτερος ποταμός του νομού, έχουμε πάρει περισσότερα δείγματα για να διερευνήσουμε διαδικασίες αραίωσης και πώς το εκβολικό σύστημα επηρεάζει τις κατανομές των θρεπτικών. Είναι γνωστό ότι τα εκβολικά συστήματα είναι πολύ δυναμικά, πολύπλοκα συστήματα. Διαδικασίες ανάμειξης, αραίωσης είναι αυτές που κυρίως καθορίζουν τα βιοχημικά χαρακτηριστικά της υδάτινης στήλης. Βλέπετε τα εύρη των συγκεντρώσεων που μετρήσαμε τόσο τον Ιανουάριο όσο και τον Ιούνιο 2011 για τα θρεπτικά άλατα στις εκβολές, αλλά και πολύ κοντά στις εκβολές των ποταμών στο Μεσσηνιακό κόλπο. Και στη δεξιά στήλη βλέπετε τα εύρη των συγκεντρώσεων που μετρήσαμε στο επιφανειακό νερό του Μεσσηνιακού κόλπου. Είναι από μια χρονοσυρά πενταετή, από το 2006 μέχρι και το 2011, τα εύρη που σας δείχνουμε. Είναι προφανές ότι μιλάμε για περισσότερο από μία τάξη μεγέθους, μεγαλύτερες τιμές θρεπτικών στις εκβολές ή πολύ κοντά σε αυτές. Επιλέξαμε επίσης να σας δείξουμε 2 διαγράμματα νητρικών και αμμονιακών αλάτων. Είναι ο μέσος όρος από τα σημεία δειγματοληψίας για κάθε εκβολή, όπου φαίνονται ότι υπάρχουν πολύ σημαντικές χωρικές και χρονικές διαφοροποιήσεις. Είναι επίσης χαρακτηριστικό ότι πολύ ψηλές τιμές αμμονιακών αλάτων καταγράψαμε την περίοδο του Ιανουαρίου σε σχέση με αυτή του Ιουνίου, κάτι το οποίο φαίνεται και στο κάτω δεξί διάγραμμα που παρουσιάζουμε το ποσοστό των αμμονιακών αλάτων σε σχέση με όλο το ανόργανο άζωτο. Αυτό το συνδέουμε με τη λειτουργία των ελαιοτριβίων. Την περίοδο από τον Νοέμβριο μέχρι και το Φλεβάρι, στο νομό Μεσσηνίας λειτουργούν τα ελαιοτριβία, τα οποία αποτελούν μια πολύ σημαντική ανθρωπογενή πίεση για τα ποτάμια. Και φυσικά αυτό αποτυπώνεται και στις εκβολές και στη θάλασσα. Επίσης, υπολογίσαμε ότι ο περιοριστικός παράγοντας για την ανάπτυξη του φυτοπλακτού είναι ο φόσφορος. Ένα παράδειγμα από τα περισσότερα σημεία δειγματοληψίας από τον ποταμό Πάμισο, φαίνεται ότι σε πολύ μικρή απόσταση από τις εκβολές στη θάλασσα, οι συγκεντρώσεις των θρεπτικών αλάτων επανέρχονται στα φυσιολογικά επίπεδα στις συγκεντρώσεις που μετράμε στο Μεσσηνιακό κόλπο. Φαίνεται λοιπόν ότι η πολύ καλή κυκλοφορία του Μεσσηνιακού κόλπου ευνοεί στο να μην υπάρχει ιδιαίτερη επιβάρυνση από τα ποτάμια. Επιβάρυνση βέβαια υπάρχει, αλλά είναι πάρα πολύ τοπική.
δεν φαίνεται να επηρεάζει το σύνολο του μεσηνιακού κόλπου. Συμπερασματικά, οι συγκεντρώσεις των θρεπτικών αλάτων ήταν πολύ ψηλότερες, σαφώς, από αυτές που μετράμε εδώ και 5 χρόνια στο μεσηνιακό κόλπο. Τον Ιανουάριο, οι ιδιαίτεροι τιμές των αμμονιακών αλάτων ήταν υψηλότερες σε σχέση με τον Ιούνιο. Είχαμε γενικά σημαντική χωρική διαφοροποίηση μεταξύ των σημείων στις εκβολές των διαφόρων ποταμών, κάτι το οποίο σχετίζεται και με τις διαφορετικές ανθρωπογενείς πιέσεις και που δέχεται το κάθε ένα από αυτά τα ποτάμια. Και βέβαια, τόσο οι χρονικές, κυρίως οι χρονικές, αλλά και οι χωρικές διακυμάνσεις των συγκεντρώσεων σχετίζονται κυρίως με το κλίμα και με τις διαφοροποιήσεις στις παροχές των ποταμών, που ξέρουμε ότι στην Ελλάδα, που τα ποτάμια είναι μικρά σχετικά, από τον Δεκέμβρη μέχρι τον Μάιο έχουν τη μεγαλύτερη παροχή τους, ενώ πολλά από αυτό το καλοκαίρι δεν έχουν καθόλου νερό. Σας ευχαριστώ πολύ. Το πόστερ θα βρίσκεται μέχρι και την Παρασκευή και εμείς το ίδιο για συζήτηση. Ευχαριστούμε πολύ. Αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις από το κοινό. Δεν φαίνεται να υπάρχουν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και να προχωρήσουμε στην επόμενη σύντομη προφορική ανακοίνωση της αναρτημένης εργασίας με τίτλο «Πληθυσμιακή σύνθεση και βιομετρικά χαρακτηριστικά του κοινού αχινού παρακεντρώντους λίβητους σε 2 ενδιατήματα» από τους Σταμούλη, Λόλα και Βαφίδη. Θα μιλήσετε. Θα ακούσουμε την ομιλία σας, λοιπόν, χωρίς την παρουσίαση. Ωραία. Καλησπέρα και από μένα. Σταμούλη